έχουν νούμερα αυτοί. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Μπασκετάκη, καλησπέρα σας από μία ακόμα μετάδοση από το κλειστό του Προμηθέα, τις προπονητικές εγκαταστάσεις στον Καστελόκαμπο. Αναμέτρηση μεταξύ Μαϊάμι Χιν και Χάβα Λέικερς. Η ομάδα των Χάβα Λέικερς είναι η πολύχρωμη ομάδα που τώρα πετυχαίνει το πρώτο καλάθι. Έτσι ακριβώς, Παναγόπουλε, με τον Αντώνη Φιλαντώνη, με τον Σκούτα, ο οποίος δεν είχε εμφανίσει, ήρθαν λίγο προετοίμαστα τα παιδιά, θα τους μαλώσουμε. Ο Σκούτας, ο οποίος είναι το νούμερο 5, ο Βασίλης, έτσι. Σκούτας, Ροκανάς, Ύψας, Χατζής και Λικούδης είναι οι μοναδικοί 5 παίχτες που έχουν έρθει. Έτσι, για ακριβώς, το 55, το 15, το 8, το 33 και το 5 λοιπόν. Από την άλλη έχουμε τον, το νούμερο 5, το νούμερο 13, το νούμερο 0, το νούμερο 7 και το νούμερο 1 από πλευράς Miami Heat. Miami Heat είναι μια νεοσύστατη ομάδα στο τουρνουά, ενώ τώρα έχουμε άστοχο σουτ από το νούμερο 33 και rebound από το νούμερο 1. Τρέχει ο Κυριακόπουλο στην άλλη πλευρά του γηπέδου και δίνει στον Στρατηγόπουλο. Ο Νασκουδάκης προσπάθησε να μιμηθεί τον Πρίντεζη χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία. Χωρίς επιτυχία, καλά τα λες, Αντώνη. Εγώ να πω εδώ ότι υπάρχει τρελό φαβορί και τρελό outside εδώ πέρα. Έτσι, μιλάμε για την καλύτερη ομάδα του πρωτοθλήματος. Δεν έχουν κινούμενο τα παιδιά, οπότε παιδιά καταλαβαίνετε ότι είναι λογικό να μην τα ξέρουμε. Το 33 ο Λικούδης ήταν πάντως ο παίκτης που πήρε το rebound. Έτσι ακριβώς. Έβαλε και το λιθαράκι του και ο Χατζής. Φοράει την φανέλα του Πίπεν. Και θα πάει τώρα να επαναφέρει από την baseline. 3-0 με το πρώτο τρίποντο που έχουν πετύχει οι Χαβαλέικερς. Δεύτερο το rebound του Ρμπαράκη τώρα, Αντώνη. Άστοχο σουτ. Το νούμερο 1 το rebound του Ρμπαράκη. Και τώρα θα ολοκληρώσει το αντικό γήπεδο. Κυριακόπουλος για 3 από τη γωνία. Δεν έφυγε ο Κυριακόπουλος. Δεν ήταν κακό το σουτ. Έρχεται, παίρνει ένα floater ούτε τώρα. Τα έχει σπάσει λίγο. Και ο Νασκουδάκης δεν μπορεί να πάρει το rebound. Μπερδεύτηκε και με τον Κυριακόπουλο. Ο Νασκουδάκης τα βάζει με τον συμπαίχτη του για την κακή συνεννόηση που ήταν εδώ. Και τώρα προσπάθησα η προσπάθεια για διείσδυση του Σκούτα. Ελπίζουμε να μην τραυματιστεί κάποιος παίχτης. Είναι το μαθητικό γιατί... αυτό, έτσι, Αντώνη. Αυτά τα γλιστρήματα με φοβίζουν εμένα. Και όπως λες, άμα τραυματιστούν έχουν πρόβλημα μετά. Θα είναι με 4 παίχτες μετά μέσα ή κάποιος αναγκαστικά θα πρέπει να παίζει τραυματίας. Σωστά. Το οποίο δεν είναι και ό,τι πιο ευχάριστο. Οι Χαβαλέικερς να πούμε ότι είναι το μεγάλο φαβορί του τουρνουά. Καρπέλος, αστοχή, αμυντικό rebound από τον Χατζή. Ο οποίος είναι το νούμερο 8 για τα στατιστικά, το λέμε κυρίως αυτό, γιατί τα παιδιά μας ήταν προετοίμαστα σήμερα. Και τώρα το σουτ για 3 από τον Ροκανά. Δεν παίζουμε σε παιδικές πασκέτες, Αντώνη, ήταν ένα άστοχο σουτ. Βρίσκει αέρα. 0-3 λοιπόν στο πρώτο δίλεπτο του παιχνιδιού με το καλάθι που σκόραραν στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Έτσι, με τον Σκούτα. Με το Σκούτα. Αντώνη, εγώ θα πω πως μεγάλη παρομοίωση με την παιχνίδι της Μπαρσελόνα χθες. Βλέπουμε πολύ άσχημες δύο ομάδες, πάρα πολλά λάθη. Και άλλο λάθος εδώ από τον Σκαρπέλο τώρα και θα έρθουμε στο ανοιχτό γήπεδο με τον Χατζή. Χατζής ο οποίος πολύ ωραία. Πάει κάτω από το καλάθι. Δυνατό φάουλ, δυνατό παιδί ο Άλκης. Ένας παίκτης ο οποίος επιστρατεύει τη δυναμή του προκειμένου να παίξει. Έτσι, σε υψηλό επίπεδο. Να σου αποκαλύψω ότι με τον Νασκουδάκη έχω παίξει και αντίπαλος. Πότε ρε Αντώνη? Στο παρελθόν, τίποτα, μαζί σε σχολεία παίζαμε. Είναι ένας παίκτης ο οποίος τότε είχε ένα εκνευριστικό στυλ γιατί σούταρε με πολύ περίεργο τρόπο. Θα το δούμε και πάντα, σήμερα. Και τα έφαζε πάντα με ταμπλό. Προς το παρόν έχει κάνει μια προσπάθεια. Ένα overball που είδαμε. Ένα shoot αλλά πρίντεζι το οποίο όμως πήγε airball. Ναι, overball δηλαδή, ακόμα χειρότερα. Έτσι. Και το σκόρ 4-0 τώρα από το νούμερο 8, μία στις δύο βολές. Άστοχες οι δύο ομάδες και τώρα βλέπουμε να κατεβάζει ο Στρατηγόπουλος το 13. Ένα ορθόδοξο εδώ. Βλέπουμε εμείς γιατί κατεβάζει το small forward. Για να δούμε τι έχουν στο μυαλό τους. Μία ομάδα η οποία έχει αρχηγό το Γιάννη τον Κυριακόπουλο, το νούμερο 7. Δεν ξέρω κατά πόσο καλό είναι αυτό, Αντώνη. Δεν είναι καλό. Θα φύγουν στο ανοιχτό γήπεδο τώρα και θα γίνει εδώ μια πάρα πολύ ωραία ριβέρση. Ο Σκούτας ο οποίος δείχνει ότι είναι μπασκετικό παιδί. Ναι. Φαίνεται δηλαδή, εντάξει. Αυτός είναι μέχρι τώρα ο παίχτης ο οποίος έχει κάνει τη διαφορά με τα καλάθια του. 6-0 στο ξεκίνημα του μάτς. Με τον Κυριακόπουλο τώρα να είναι ελεύθερος 45 μοίρες. Δίνει στο Σκαρπέλο που έχει μέχρι τώρα 2 άστοχα σουτ. Στρατηγόπουλος κρατάει την μπάλα. Έχει πάρει θέση στο post και ο Νασκιουδάκης. Τελικά η μπάλα πάει στο Σκαρπέλο. Πάσα στη γωνία. Κυριακόπουλος θα το πάρει και αυτό το τρίποντο. Έχει χτίσει πολυκατοικία ο Κυριακόπουλος. Με 0 στα 2 τρίποντα, 0-1 στο floater που επιχείρησε. Ναι. Και βλέπουμε ότι οι Miami Heat δεν μπορούν να σκοράρουν. Τώρα εντάξει, εδώ ο Σκουδάκης δεν φταίει. Δεν μπορεί να τα βάλει με το λικούδι. Του ρίχνει ένα μισό κεφάλι. Τι πρέπει να γίνει, αλλαγή. Να παίρνει ο Δορμπαράκης.
αλλαγό στον Λυκούδη να το παίξουν ένα double team. Ή γιατί... να γίνει ένα γρήγορο φάουλ στο ξεκίνημα ναι, τη φάση. Ναι, ναι, έτσι ακριβώς. Τώρα που ακόμα έχουν ομαδικά να δώσουν για να μην έχουμε εύκολο καλά στη φλότερ, του Σκαρπέλ ούτε εδώ. Εδώ. Και φυσικά εύκολα ο Λυκούδης μαζεύει το rebound και θέλει νούμερο 33. Κλέβει ο Κυριακόπουλος, κάνει και κάτι καλό σήμερα. Ναι. Δεν το, δεν το συνηθίζει. Είναι, είναι ένας παίκτης που συνήθως το ranking κάνει γύρω στο μείον 15, μείον 20. Εδώ ήταν ένα από τα λάθη του. Ήταν ένα από τα σωστά του μάλλον και λάθος τώρα από τον Σκαρπέλο. Από τον Στρατηγόπουλο το νούμερο 13 και τον Σκαρπέλο το λάθος είναι μέσα. Νομίζω το λάθος χρόνο είναι το Σκαρπέλο. Στην πολύ ναι, ναι. Έτσι. Και έχω να πω εγώ ότι η Μαϊάμι Χιν από ό,τι λένε οι πηγές μας, ναι. Από ό,τι λέει ο Ότζο από το ESPN, δεν εκμεταλλεύονται τον Μπαράκι. Νομίζω είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Έτσι έχουμε δει στις προπονήσεις. Δεν τον εκμεταλλεύονται, δεν έχει πάει μπάλα πάνω από τον Μπαράκι. Ο Λυκούδης βλέπουμε παίρνει ακόμα ένα επιθετικό rebound και σκοράρει 10-0. Και νομίζω όταν σκοράρουν οι Μαϊάμι Χιν θα πανηγυρίσουμε γκολ. Δεν ξέρω, δεν ξέρω, τους έχω παίξει over μισό. Για να δούμε, Στρατηγόπουλος, ένα μπάσιμο, δώσε φάουλ κύριε Διευθυντά. Δεν δίνω. Πας και βάλουν κανένα καλάθι. Και τώρα σύψας. Θα σηκωθεί το νούμερο 15. Σίδερο. Και εδώ περιμένουν απλά την μπάλα να κατέβει. Έτσι, ούτε μπλοκά, ούτε τίποτα. Δεν ξέρουμε τι γίνεται, ξέρετε όμως. Μου φαίνονται λίγο απροετοίμαστοι. Ναι, έτσι ακριβώς είναι και πρώτο παιχνίδι. Παρθενική συμμετοχή της ομάδας και έχουμε αλλαγές τώρα. Σωστά βγάζουν τον Ασκουδάκη, ο οποίος έχει μπει πολύ κρύος. Και σωστά βγαίνει και ο Κυριακόπουλος, ο οποίος καλό θα ήταν για την ομάδα να μην ξαναμπεί. Λοιπόν, καλά τα λες, Αντώνη, να πούμε λίγο ποιοι μπήκαν. Το έχει μπει το νούμερο 30, το νούμερο, ο Άγης. Το νούμερο 30, ο Άγης και το νούμερο, και το νούμερο 14, ο Νικολόπουλος. Δυνατό παιδί, ο Νικολόπουλος. Αυτό ένα πιο δυνατό παιδί που ίσως μπορεί να ματσάρει λίγο καλύτερα το Λυκούδη. Εδώ το γύρισμα δεν είναι καλό. Ο Νικολόπουλος μαζεύει το αμυντικό ριμπά. Πολύ εύκολα. Την πάλι ο Σκαρπέλο. Ο Σκαρπέλο, ο οποίος με ένα Αντώνη μου κάνει πιο πολύ για διάρρη παρά για άσο. Ναι, ναι. Έτσι είναι ένα παιδί με πολύ γρήγορο drive, να, πολύ καλό σουτάκι. Στην κορυφή, πασάρι χαμηλά, το γύρισμα. Το Δορμπαράκι. Καλύτερο. Η μπάλα πρέπει να πάει στον Δορμπαράκι. Εγώ αυτό θα επιχειρούσα. Και ξέρεις τι πιστεύω, Αντώνη, ότι σιγά σιγά θα ξεκλειδώσουν άμυνες. Οι Χαβαλέικερς δεν μπορούν να πάρουν 40 λεπτά άμυνα. Δεν γίνεται. Οι Χαβαλέικερς, ο μόνος τρόπος που βλέπω να χάσουν το παιχνίδι είναι να κουραστούν. Πίπεν για συγγνώμη, Λυκούδης για 3, 13-0. Με το νούμερο 33 να κάνει πάρτι. Αν ταυτίσουν οι Χαβαλέικερς, έχουν ελπίδα οι Miami Heat. Αλλά αν το παιχνίδι πάει στους 20-30 πόντους από νωρίς, πώς θα το γυρίσουν μετά. Νικολόπουλος από μέση απόσταση, ούτε αυτό. Να δούμε. Πολύ κακό ξεκίνημα από τους Miami Heat. Οι οποίοι τα έχουν σπάσει. Κλέβει ο Δορμπαράκης στο νούμερο 1. Εδώ ας πούμε. Ο Δορμπαράκης, ο οποίος αν δεν με απατάει η μνήμη μου, παίζει και μπάσκετ κανονικά. Ναι. Στον Α1 SKE. Α2. Α2. Ροκανάς για τρεις. Είναι ένας δεινός σούτερ γενικά, τουλάχιστον στα γιάτα του. Και άλλο επιθετικό. Από το Σκούτα και τώρα μαζεύει ο Άγης, ο οποίος χωράει το νούμερο Αντώνιο, το νούμερο 30. Στρατηγόπουλος. Αποστόλης και αυτός είναι σούτερ μαζί με τον Κυριακόπουλο, δεν ξέρω. Καρπέλος, ελεύθερος. Δεν θα έχει το πάρει. Έχει και τον Νικολόπουλο στη γωνία. Βλέπουμε ότι ο Ροκανάς δεν έχει γυρίσει την άμυνα. Ένα δείγμα κούρασης και το πρώτο καλάθι είναι από τον Νικολόπουλο. 13-3, το πρώτο καλάθι των Miami Heat. Από το Miami Heat από πού βγαίνει, τι είναι αυτό το Heat. Δεν ξέρω, Αντώνη, δεν μπορώ να πω τώρα εδώ. Απαγορεύεται, θα το πούμε μετά μεταξύ μας. Ο Τιτάνας λοιπόν, Νικολόπουλος βάζει το πρώτο καλάθι, ασύστα το νούμερο 5. Σκούτας το καλάθι από το 14 και ριμπάουντ από τον Μπαράκ ξανά. Στρατηγόπουλος, επιδιασμός εδώ. Το άφησαν διάδρομο, με διάδρομο δεν μπορούσε να πάει. Αριστερό ο Στρατηγόπουλος. Έπεσε στην παγίδα. Εδώ νομίζω έγιναν βήματα που δεν δόθηκαν. Ναι. Καλά τα λες. Δεν ξέρω, ίσως παίζουν και λίγο κόντρα τους. Του Χιν και εγώ κοίτανε απέναντι τον Κυριακόπουλο, δεν θα έπαιζα. Στρατηγόπουλος, το νούμερο 13. Πολύ ωραίο το παράκι, εδώ είναι καλάθι μετά. Ναι. 5. Και 5-13 από το νούμερο 1, εσείς το νούμερο 13, ο οποίος διορθώνει το προηγούμενο λάθος του. Κοίτα, και εδώ βλέπουμε την κούραση, έτσι. Εντάξει, είναι νωρίς ακόμα, λογικό είναι κάποια στιγμή να υπάρχει και μια αντίδραση από τους Miami Heat. Το μπάσκετ είναι άθλημα ψυχολογίας και όταν λυθείς λίγο, όταν μπουν τα πρώτα σούτ, είναι λογικό να αποκτήσεις μια ψυχολογία. Έτσι ακριβώς. Και είναι και προτάρτες στη οργάνωση, τώρα κερδίζει και πάλι ο Στρατηγόπουλος. Το νούμερο 13 και βλέπουμε ότι έχει πάρει φωτιά ο Κώστας. Από τον Σίψα. Από τον Σίψα. Ο Σίψος, ο οποίος φωνάει το νούμερο 15 για το παιδί μας για το στατιστικά το Μάριο. Δεν το φοράει για την ακρίβεια. Έπρεπε να το φοράει, μας κάνει τη ζωή δύσκολη. Μήπως μπορούν οι Miami Heat μετά το μάτς να κάνουν ένσταση. Λέω τώρα εγώ. Γιατί οι αντίπαλοι τους δεν φοράνε τα νούμερα τους. Το rebound το νούμερο 33 θα μου θύμιζε μια ομάδα, Αντώνη, με κόκκινο. Κοίταξε, ο Κυριακόπουλος που είναι και φανατικός οπαδός, ίσως να κάνει και εμείς. Ναι. Είναι και αρχηγός. Το μείνω κάτω του μιλιά θα πέσει. Σκαρπέλος. Δεν τον έχουμε δει να κάνει αυτό το δολοφονικό του drive που συνηθίζει, έτσι. Δεν τον έχουμε δει. Σκαρπέλος. Και Νικολόπουλος. Δεν γίνεται το πεντάρι σου να βάλει το μοναδικό τρίποντο του αγώνα.
Ελεύθερο τρίποντο. Αποστόλης καλό το Θιν, γιατί έχει βάλει και ένα ο Λυκούδης. Ο Λυκούδης, το Θιν, σωστά, σωστά. Και ένα και ο Σκούτας, το πρώτο πρώτο. 5-13 λοιπόν παραμένει το σκορ, 2 φαουλ Θιν, είναι χαβαλέ. Και ρίχνει 29 δευτερόλεπτα κατά το τέλος της πρώτης περίοδου. Και εγώ έχω να πω κάτι εδώ, Αντώνη. Άμα καταφέρουν οι Θιν και μείνουν κοντά στο σκορ. Κοκκίνης περνάει με το νούμερο. Με το νούμερο 6 και εκτός το νούμερο 13 και βλέπουμε και τον Κυριακόπουλο για κάποιο λόγο να σηκώνεται, μπορεί να θέλει να παίξει. Φάουλ, 2 βολές για τον Σίψα, όχι για τον Σίψα, για τον Χατζή, το νούμερο 8. Ευκαιρία λοιπόν να ξαναπάνε τη διαφορά σε διψήφια τιμή. Σκαρπέλος έξω με το 5, Κυριακόπουλος μέσα με το 7. Και ποιος θα κατεβάσει τώρα την μπάλα είναι το θέμα. Αναγκαστικά ο Κυριακόπουλος, δεν ξέρω. Όπως και να έχει λοιπόν, για το Χατζή. Μπράβο. Για τον Χατζή. Ένα όνομα το οποίο κουβαλάει βαριά ιστορία στο μπάσκετ από τον Νίκο Χατζή που παλαιότερα έπαιζε και στην ΑΕΚ μεγάλος. Σωστά. Από τους πρώτους σκόρερς στην ιστορία της Basket League. Τα λες πολύ ωραία, Αντώνη, και εγώ θα πω ότι γενικά οι Χαβαλέκες έχουν παίκτες οι οποίοι τουλάχιστον στην Πάτρα είχαν κυριαρχήσει τα νιάτα τους. Ναι. Από τον Παπαδόπουλο, από τον Λυκούδη, από τον Ροκανά και πάει λέγοντας. Και να πούμε ότι δεν είναι εδώ όλα τα παιδιά. Δεν σήμερα. Είναι, αφού είναι μόνο παιδιά. Αν κάποιο. Φανταστείτε πόσο υπολογίζουν του Μαϊάμι Χιλ. Ναι, ναι, ναι. Και εγώ αν είχα αντίπαλο τον Κυριακόπουλο, δεν θα κατάλαβα την ομάδα. Αποστόλη. Ο Άγιο. Δεν ήταν καλό το ζώδιο. Πάμε από τον Κοκκίνη. Καλάθι το νούμερο 6 ο Κοκκίνη. Ένα σύγχρονο Ντένις Ρόντμαν βάζει το καλάθι. 7-14 double score. Για τους Χαβαλέικερς. Μειώνουν πάντως, προσπαθούν. Από εκεί που ήταν πίσω με 13, τώρα είναι πίσω με 7. Για να δούμε. Το ποστάρισμα τώρα από τον Χατζή. Πάσα στον Σίψα που σουτάρει για 2. Έτσι ακριβώς. 15-7. 16-7 και απαντάει. 16-7. Και απαντάει. Ναι, 14-7. Ήταν δικό μου λάθος. Δεν θα κλέβει γραμματεία του. Όχι, όχι, όχι. Και απαντάει στο καλάθι του Κοκκίνη, ο οποίος είναι όπως είπα ένας σημαίνος Ντένις Ρόντμαν. Το στοιχείο του είναι το rebound, παίρνει πολλά rebound αυτό το παιδί και θα το δούμε και τώρα συνέχεια. Δορμπαράκης από την κορυφή για 3. Σίδερο. Rebound προσπαθεί ο Αποστόλης, ο Άγιος, το νούμερο 30, rebound από τον Σκούτα, ο οποίος φοράει το νούμερο 5. Ο Βασίλης. Σύψας. Σύψας, ευνηδιασμός, μόνο στο Λυκούδης. Ωραία, εδώ ο Δορμπαράκης απλώνει το μακρύ του χέρι με το νούμερο 1. Ο Δορμπαράκης κλέβει την μπάλα. Το deflection που λέμε, εδώ πανέξυπνα ο Νικολόπουλος, ο οποίος δεν προλάβαινε την μπάλα. Δεν ήταν εύκολο να την κρατήσει εντός, παρόλα αυτά την πέταξε πάνω στο λεπτό. Με μαεστρία. Αυτό θέλει να σε έξυπνο. Ναι. Δεν το κάνεις έτσι, δηλαδή αστραφιάκι. Έχει μια κατοχή που φαινόταν ότι θα χαθεί. Κοκκίνης, Κυριακόπουλος στη γωνία, θέλει να σουτάρει, γιατί. 0 στα 3 το νούμερο 7. Είχε χώρο για drive. Δεν το πήρε. Και τώρα Λυκούδης. Πάρα πολύ ωραία reverse, μαεστρία. Ο Λυκούδης κάνει πολύ μπάσκετ. Ναι. Πρώτη Παλάντια. Φορά τον βλέπω να σου πω την αλήθεια, αλλά από τις κινήσεις του φαίνεται ότι είναι πολύ καλός παίχτης. Δορμπαράκης ωραία στον Άγιε, εδώ κατά το καλάθι, το νούμερο 30. Φοβήθηκε την τάπα. Κάτι το οποίο δεν πρέπει να φοβάσει γενικά, ότι είναι να γίνει, θα γίνει. Δεν έγινε κάτι. Ροκανάς για 3. Σίδερο. Rebound. Προσπαθεί ο Κοκκίνης μαζί με τον Κυριακόπουλο στο νούμερο 7 και τώρα Δορμπαράκης. Το πεντάρι κατεβάζει την μπάλα. Ναι, θα γίνει αυτό, θα γίνει. Παρ' όλα αυτά συγκρατεί την μπάλα με την εμπειρία του και δίνει στον Νικολόπουλο. Ο Νικολόπουλος έχει και τον Κυριακόπουλο. Μια no look πολύ ωραία στον Άγιο. Κοκκίνης ελεύθερος θα το πάρει, θα το χάσει παρότι ήταν καλό σου. Καλό σου ήταν το Κοκκίνη, ο οποίος είναι ποδοσφαιρικός έτσι και παίζει πολύ καλά. Για 3 οροκανά στο ανοιχτό γήπεδο. Ναι, ναι. 21-7. 5 δευτερόλεπτα. Ο Δορμπαράκης κατεβαίνει, θα πετάξει από το κέντρο τίποτα. Μπάλα, το γλιστράει 7-21 τέλος πρώτο δεκαλέπτο, τρίπλη σκορ λοιπόν. Η διαφορά των 14 πόντους και εμείς επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε λοιπόν αντώ μετά από ένα τρομακτικό πρώτο δεκάλεπτο με τους Χαβαλέκες θα κάνουν πλάκα στο σκιν. Να πούμε λίγο για τις πεντάδες, για τους Χαβαλέκες με τα μόβ το 55, το 33, το 15, το 5 και το 8. Ήλια μόνο πεντάδα, δεν υπάρχουν κι άλλοι. Ενώ το 6, το 1, το 30, το 7 και το 14 είναι η πεντάδα το χιν με δύο ψηλούς, δύο σουτέρ και τον Κοκκίνη, ο οποίος είναι ένα mix them all. Ακριβώς. Για το χιν. Δορμπαράκης για 3. Άστοχο το νούμερο 1. Rebound. Άρα λίγο να έρθει. Από το 7 τον Κυριακόπουλο. Καλά από το πρώτο Κυριακόπουλο. Φανταστείτε να βάζει καλά φαγιά. Ναι, είναι ένα θέμα αυτό. Βρίσκει παρόλο αυτό το δρόμο προς το καλάθι ο Γιάννης ο Κυριακόπουλος.
σκοράρει το πρώτο του καλάθι στο παιχνίδι και τώρα επίθεση από την άλλη πλευρά. Με το ροκανά. Σύψα για δύο. Μπαμ. Μέσα κι αυτό. Μπανκ. Που είναι και στις Ηνωμένες Πολιτείες. 9-23. Από τον Σύψα, ο οποίος φοράει το 15. Για το φίλο μας το Μέρο που κάνει τα στατιστικά αυτό. Κυριακόπουλος. Του δίνει το τρίποντο για τρει. Έχει πάρει ψυχολογία, αλλά. Έχει 0 στα 5 τρίποντα. Πέρα από την ψυχολογία, ένα βασικό θέμα στο μπάσκετ είναι να ξέρει μπάσκετ. Σκούτας. Για τρει. Αστοχή και κοκκίνη στον μοιασμό. Το νούμερο 6. Τρέχει, τρέχει, τρέχει. Πασάρι στο Βαρμπαράκι. Μία πάσα για τον διαιτητή. Ο οποίο δεν πέσει όμω. Και έχουμε αλλαγή μέσα στο Αρτιγόπουλο στο 13 στο 7. Ο Κυριακόπουλο, ο οποίο έχει δύο πόντου, αλλά έχει ένα στα 6. Μα ακούτε ότι είμαστε λίγο εριστικοί απέναντι στο Μαϊάμι Χιν, αλλά είναι φίλοι μα τα παιδιά, τα ξέρουμε και αυτό κάνουμε και λίγο χαβαλέ παραπάνω. Έτσι ακριβώ, αλλά δεν λέμε ψέματα. Δεν λέμε ψέματα, όχι. Έτσι. Λυκούδη για τρει. Άστοχο. Εξάλλου με καλύτερε αλήθειε λέγονται στην πλάκα. Μπράβο, μπράβο, ρε Αντώνη, από το στόμα μου το πήρε. Ριμπάουν ο Σκούτα το νούμερο 5, ο Βασίλη ο Σκούτα. Θα πάει στο drive. Πάρα πολύ ωραία, ωραία από τον Χατζή, το νούμερο 8. Στέλνει για τσάι του Χιν και 9-25. 9-25, εύκολα μέχρι στιγμή. Κοκκίνης από τη γωνία. Ο Κοκκίνης, ο οποίος παίζει πολύ καλά. Καλός είναι ο Κοκκίνης. Καλός είναι, καλός είναι, καλός. Ροκανάς. Του αφήνει το τρίποντο, κάτι το οποίο δεν πρέπει να κάνει στο Ροκανά. Έρμπολ αυτή τη φορά. Και κάτω από την εξή. Η αλήθεια είναι ότι αναγκαστικά πρέπει να πάρουν και ρίσκα οι Miami Heat. Ναι. Αλλά θα δούμε αν κάποια από αυτά τα ρίσκα θα τους βγει. Στρατηγόπουλος. Δεν έχουν βάλει και τα μεγάλα σουτ από την άλλη. Σημαντικό. Η μπάλα τώρα περνάει μέσα. Βαρμπαράκης. Βέβαια έχει στο Στρατηγόπουλο. Στρατηγόπουλος γλιστρώντας πηγαίνει μέχρι μέσα. Δεν είναι καλό το τελείωμα. Ο Στρατηγόπουλος, ο οποίος τον έχω παρακολουθήσει ένα πολύ καλό drive. Τελειώνει τη φάση 27-9. Ξανά τριπλ σκορ, time out, επιστρέφουμε. Το καλάθι δεν το βάλε ο Ροκανάς ή έκανε την πάσα ο Ροκανάς. Το καλάθι το έβαλε ο Σύψας. Ο Σύψας, σωστά, το 15. Και το καλάθι το πάσα το 55. Αφήσει λοιπόν ο Ροκανάς, 9-27, επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, επιστρέψαμε και συζητούσαμε εδώ εκτός αέρα με τον Κώστα τον Τζιολάκη τι μπορεί να κάνουν για να γυρίσουν αυτό το παιχνίδι Miami Heat. Και η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα χρειάζονται λίγη περισσότερη αυτοπεποίθηση, αυτό βλέπουμε, και ότι τα μεγάλα τους όπλα μέχρι στιγμής έχουν συγκίσει, όπως ο Στρατηγόπουλος, ο Σκαρπέλος, όπως ο Δορμπαράκης, αυτό περιμένουμε περισσότερα πράγματα. Για να δούμε τώρα τον Στρατηγόπουλο στην άλλη πλευρά του παρκέ. Δεν είναι ο Δορμπαράκης στην κορυφή. Δορμπαράκης πάσα στη γωνία για τον ελεύθερο Κοκκίνη, ο οποίος παίρνει τον drive, πηγαίνει κοντά στο καλάθι. Πολύ κακό τελείωμα. Επιθετικό rebound όμως από τον Νασκουδάκη, ο οποίος τελειώνει και τη φάση. Το νούμερο 0. Ένα πεντάρι παλαιάς κοπής, 11-27. Και το πρώτο καλάθι από τον Αλκιβιάδη στο παιχνίδι. Για να δούμε λοιπόν. Σκούτας. Δίνει την μπάλα στον Λυκούδη. Το νούμερο 33, μας έχει πει ο Λυκούδης, αγαπημένος παίκτης είναι και ο Πίπεν, το βλέπουμε κιόλας. Βγαίνει μπάλα έξω στη γωνία και άλλο τρίποντο, 30-20, 30-11, μακάρι να ήταν 20. 30-20, ναι, αυτό θα έλεγα. 30-11 λοιπόν. Και το τρίποντο από τον Χατζή που φοράει Αντώνη το νούμερο 8, υποθετικά. Ναι. Στρατηγόπουλος. Πολύ ωραία κίνηση από τον Στρατηγόπουλο, σταματάει, στάρι, ταμπλό. Και το χαμουλκαρδί του μπάλα. Ταμπλαδούρα. Ριμπάνω το 33 και τώρα Χατζής πάλι. Και σηκώνει το σκαρπέλο ο coach Ζωγραφάκης. Rebound από το νούμερο 1. Ο Ζωγραφάκης, ο Δορμπαράκης, όπως θα καταφέρει 40 rebound με 2 πόντους. Το κίνη. Η αλήθεια είναι όμως ότι περισσότερο για τους πόντους τον χρειάζονται και για την εμπειρία του. Να δούμε, στάρι τώρα για 3. Εδώ περίμενε τον αντίπαλο να δέσει τα κορδόνια του, αλλά από τη στιγμή που ο διαιτητής δεν σταματάει το παιχνίδι, είναι υποχρεωμένος να παίξει. Σωστά. Εδώ τώρα σταμάτησε χωρίς λόγο. Τον αφήνουν αμακάριστο και το πληρώνουν εκεί, έτσι. Ναι. Ξανά. Άλλο ένα. Άλλο ένα και ένα. Για δύο αυτή τη φορά. Για δύο ήταν, ναι. Από τον όταν χάνεις για 20 πόντους δεν μπορείς να κάνεις fair play. Ναι. Να δούμε. Μπάλα περνάει στο Δορμπαράκι. Γωνία κοκκίνης. Αυτή τη φορά πρέπει να στάρει. Είναι εντελώς αφύλακτος. Φάνηκε και το σουτ κακό. Μην πάμε το μόνο 33. Και τώρα ξανά έχουμε. Ξανά σε προπόνηση. Ο Λυκούδης, ο Ροκανάς. Ο Ροκανάς γενικότερα δεν πηγαίνει καθόλου σε drive, όλο βγαίνει έξω για να φτάρει. Ναι, ναι, από πάντα, όσα χρόνια είναι εδώ. Σύψας με τον Ασκουδάκη, τον παίζει στα πόδια, εκτελεί καταπληκτική εκτέλεση. Με step back. 34-11, με step back, με ταμπλό, υπέροχη εκτέλεση. 34-11 για τους Χάβα Lakers.
Την μπάλα τώρα από την άλλη πλευρά με τον Στρατηγόπουλο. Κάτω από το καλάθι έχει πάρει θέση ο Κοκκίνης, τον οποίο δεν τον μαρκάρουν καν. Φαίνεται να μην τον υπολογίζουν. Παίρνει όμως εδώ το επιθετικό rebound. Είναι απέναντι σε θηρίο, γυρίζει στον Ασκιουδά και τελειώνει με, το, με αυτό το πεταχτάρι που είναι. Ναι, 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 Λιχούδης. Μέσα! Καλά, εντάξει. Κι άλλο time out. Α, το νούμερο 33. Το τρίποντο 11-37. Η διαφορά στους 26. Καρπένος στη θέση του Άγη. Νομίζω ότι θα βγει και ο Στρατηγόπουλος πριν καλά αρχίσει. Ναι, ναι, ναι. Με αυτό το τρίποντο ήταν το αποτελεστικό για την ψυχολογία κιόλας. Βέβαια, να πούμε ότι η Miami Heat είναι μια πιο νεανική ομάδα. Αν παίξουν έξυπνα, επειδή είναι και περισσότεροι παίχτες από τους αντιπάλους και έχουν την ευκαιρία να εμβαθύνουν στο rotation, μπορεί να κάνουν κάτι, αλλά φαίνεται ότι δεν έχουν καθόλου ψυχολογία. Εδώ τώρα ο Δορπαράκης θα κάνει μια κίνηση, ένα ποστάρισμα στον Τσίψα, βγάζει έξω ο Στρατηγόπουλος για τον Ασκιουδάκη, σουτάρει για τρεις. Αντώνη, όσο γρήγορα σκηνάζει, όσο αντοχές και ανέχεις, αν έχεις τον αυτό, δεν μπορείς να κερδίσεις το παιχνίδι. Κι άλλο τρίποντο από την άλλη πλευρά, αυτή τη φορά δεν θα μπει, ο Ασκιουδάκης μαζεύει εδώ ένα αμυντικό rebound και τώρα θέλω να τρέξει στην άλλη πλευρά του παρκέ. Miami Heat, πας απέναντι για τον Σκαρπέλο από τον Κοκκίνη, Σκαρπέλος για τον Στρατηγόπουλο, χαμηλά ένα Σκουδάκης, ούτε τώρα, επιθετικό rebound από τον ίδιο. Εδώ τουλάχιστον έδειξε λίγο θράσος, ναι, γιατί ναι, πήγε ναι να τελειώσει ξανά τη φάση, αλλά τα κατάφερε ο Ροκανάς στην άλλη πλευρά του παρκέ, σκοράρει 39-11. Ακατάλληλο για ανηλίκους το μάτσο, ευτυχώς όλοι εμείς είμαστε ενήλικοι. Είναι ηλικίες, έχουμε κλείσει τα 18 και παραπάνω, Σκαρπέλος το νούμερο 5. Μέσα στο Δορμπαράκη, εδώ κάτι μπορεί να κάνει, γυρίζει, πιβοτάρει, αστοχή, ένα Σκιουδάκης. Εδώ είναι και άτυχος ο Σκιουδάκης, σε δύο προσπάθειες νομίζω ενήργησε σωστά. Ναι, ναι, αλλά η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι, έκανε κακό τελείωμα. Ο Σίψας αστοχή το νούμερο 15, rebound από τον Σκαρπέλο, ο οποίος φοράει το 5, τρέχει ο Σκαρπέλος. Ωραία κίνηση, coast to coast. Είναι φάουλ, αυτό δεν δόθηκε. Έκανε ωραία κίνηση. Σκούτας, πάρα πολύ ωραία πάσα στο Λιχούδη, έπρεπε να ήταν λίγο πιο χαμηλή. Και η κατοχή είναι για τους Χιν. Οι οποίοι δεν είναι και τόσο Χιν σήμερα. Για να δούμε, ο Χινής μέχρι το lay-up τελειώνει, αχ! Αχ! Τον έφτισε εδώ η μπάλα, τον πούλησε. Ναι, το δεν του κάνει το χατήρι μπάλα σήμερα, φαίνεται. Ήταν δύο φάσεις που επιτέθηκαν σωστά και θα μπορούσαν να σκοράρουν. Πολύ ωραία no look και το καλάθι από το νούμερο 5, το Σκούτα. Από τον Σκούτα. Το assist 33. Τι λίγο να λεπτό που έχει κάνει τα πάντα. Σήμερα δίνει πάσες, παίρνει την μπάλα, βάζει καλάθι, βάζει τρίποντα, κάνει κλεψίματα. Μόνο τα πάντα κάνει ακόμα. Καρπέλος προστατεύει την μπάλα από τον Ροκανά, ο οποίος δεν παίζει άμυνα. Κοιτάξτε που έχει μείνει ο Ροκανάς. Στρατηγόπουλος. Μα δεν βάζουν και σούτ εκεί, γιατί να τους παίξουν. Καλά, ναι. Και τώρα φεύγει. Έτσι, δε. Δεν πάει στο lay-up, αυτό που λέγαμε. Δεν θα κάνει drive. Ροκανάς για τρεις. Εύκολο. Στη μούρη του κοκκίνη. Λέει Τόμψον. 44-11. Τετραπλώσκο, 43, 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 43. Το τρίποντο. Γιατί τον αφήνει το σφάλι. Έχει βάλει 4 τρίποντα. 46-13. Από το νούμερο. Από το Χατζού, ποιος είναι το 8 σήμερα. Σκαρπέλος. Δορμπαράκης για 2. Σίδερο. Rebound το νούμερο 5. Ροκανάς. Θα πάρει και αυτός. Όχι. Rebound τρώμε ένα πολύ ψηλά ο Δορμπαράκης. Καλό rebound αυτό. Και τώρα θέλει να τρέξει στην άλλη πλευρά του παρκέ ο Δορμπαράκη. Θα φέρει στο Σκαρπέλο. Σκαρπέλος τον φτύνει και εδώ η μπάλα. Επιθετικό του Δορμπαράκη παίρνει ένα φάουλ. Αλλά είναι μόλις το πρώτο σε αυτή την περίοδο. Το Χαβαλέγκερ. Και γενικά του παιχνιδιού. Του περίοδου. Ναι. Και έχουμε ένα κακό μαντάτο για το Χίνι στο παιχνίδι του Κυριακόπουλου. Με το νούμερο 7. Εκτός θα περάσει το νούμερο 1. Ολόκληρο το παιχνίδι του Χίνι είναι ένα κακό μαντάτο. Είναι, οπότε. Δηλαδή ξέρεις τώρα σκέφτονται τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ πέρα, γιατί ήρθαμε, μήπως να μην πηγαίναμε καλύτερα, να Σκουδάκης για τρεις. Να το! Με αυτό το εκνευριστικό τρίποντο. 46-16, όταν πέσαμε αντίπαλοι συνήθως τα βάζει με ταμπλό, τώρα το βάζει κανονικά. Το ταμπλό είναι ακόμα χειρότερο. Ναι. Είναι πιο σπαστικό. Η ασίστ από το κινητό 6, το καλάθι στο 0. Ο Σκουδάκης 16-46, διαφορά στους 20, με μαεστρία.
προσπάθεια εδώ. Ο Χάτζης δεν τα καταφέρνει. Το Λάδος από το νούμερο 8 και το παιχνίδι ο Νικολόπουλος το νούμερο 14 εκτός το νούμερο 0. Ένα σκουδάκι με 5 πόντους περνάει εκτός. Και τώρα διαιρωτώ με γιατί βγάζει ένα σκουδάκι που έχει και λίγο ψυχολογία και δείχνει ότι παίζει καλά στα τελευταία λεπτά. Ναι, και εγώ αυτό το λέω. Νικολόπουλος. Να το, αυτό μέσα τον έβγαλε. Από το νούμερο 46. 5-0 σερία από τους Miami Heat. Και εδώ βλέπουμε να έχουν κουραστεί. Τελειώ, δηλαδή προς το... Αλλά λένε πολύ, το σκορ είναι πολύ. Να σου πω κάτι, αν η διαφορά ήταν στους 10, στους 15, λες ρε παιδί μου, κάτι πάει να γίνει. Τώρα είναι στους 28. Ψήψας για 2. Όχι, Νικολόπουλος μαζεύει. Ναι, Αντώνη, διαφορά είναι τεράστια. Δεν ξέρω άμα μπορούν να αλλάξουν κάτι. Εγώ και με τέτοια λάθη δεν νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει κάτι. Ροκανάς, δεν την έχουμε ξαναδεί για drive φέτος. Όλο για τρίποντο θα πάει. Ωραία πάσα. Άλλη μία στο Σίψα, είναι πολύ καλό. Και ο Σίψα και ο Χατζής. Εδώ όμως υπάρχει. Γίνεται το λάθος, πατάει γραμμή και η κατοχή. Και η τελευταία επίθεση. Είναι για το σκι. Να δούμε τι θα κάνουμε. Μία ζητάει ο coach στο σκι. Μία επίθεση να δούμε. Εδώ στρατηγόπουλο, παραλίγο το λάθος. Φαούλ. Δεν κάνει τέτοια πάσα όμως. Ναι. Με ρίσκο. Το θέμα είναι ότι τώρα μπορούν να δώσουν και φάουλ, δηλαδή μπορούν να το εκμεταλλευτούν. Και να αφήσουν την επίθεση με 3 δευτερόλεπτα. Εδώ δεν βγαίνει κανένας, πάσα στο Καρπέλο. Ο Καρπέλος κρατάει. Πασάρι έξω στο Νικολόπουλο. Νικολόπουλος για 3. Όχι. Καλό ήταν η επίθεση. Ναι. Υπήρξε rebound. Αστυνομευτεία στην πάσα γιατί και ο Στρατηγόπουλος και ο Νικολόπουλος δεν ήξεραν ποιος να πάει στην μπάλα. Τελικά τελειώνει. Περίοδος αυτή 18-46 μπροστά. Η χαβαλέ έχει 8 πόντ διαφορά. Να σου κάνω μια πρόληψη. Πιστεύω ότι μπορούν να το μειώσουν λίγο το παιχνίδι. Μέχρι τις 15, άμα πάει καλά, δεν ξέρω. Έχουμε δει πάρα πολλά. Έχουμε δει πολλά τα ματάκια μας. Οπότε εμείς κλείνουμε τώρα και επιστρέφουμε σε λίγο. Εδώ λοιπόν στο κλειστό του Προμηθέα. Οι Cavaliers σε μια μέσα τώρα άνηση μάχη απέναντι στη Miami Heat. 46-18 με την ίδια πεντάδα, με το νούμερο 5 τον Ροκανά, το νούμερο 15 τον Σίψα, το νούμερο 8 τον Χατζή, το 33 τον Λικούδη και το 5 τον Σκούτα. Από την άλλη πλευρά έχουμε τον Σκαρπέλο με το 5, τον Σκαρπέλο, το 13 τον Στρατηγόπουλο, 7 Κυριακόπουλο, το 1 ο Δορμπαράκης και το 0 ο Νασκουδάκης. Πάμε λοιπόν, Στρατηγόπουλο. Ζητάει την μπάλα τον Μπαράκη στη γωνία, άργησε πολύ ο Στρατηγόπουλος, τελικά βρίσκει τον Σκαρπέλο. Σκαρπέλος σκέφτηκε για μια στιγμή να τον κουμπίσει από το 8-8,5 μέρες, τελικά έπαιξε ορθολογικά. Στρατηγόπουλος 45, Σκαρπέλος. Έχει πολύ ωραίος. Από μέση απόσταση μέσα. 20-46 και εδώ να δούμε αν μπορούν οι Miami Heat να εκμεταλλευτούν αυτό το καλό ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο. Σύψας μέχρι μέσα, πολύ δύσκολη ενέργεια, δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Και εγώ... Αμυντικό rebound με τον Ασκουδάκη, με την βοήθεια και του... Κυριακόπουλου, του Δορμπαράκη, γιατί σιγά μην βοήθηκε ο Κυριακόπουλος. Στρατηγόπουλος, στη γωνία ο Κυριακόπουλος, για να δούμε. Ωραία σκαζί στον Ασκουδάκη. Ναι. Βιάζει το 7 το καλό αυτό. Δεν ξέρω αν τον έχω να σου πω. Για να δω. Διαφορά στου 24 πόντου. Στου 24 πόντου double score πλέον. Έχουμε και φτάσει στου 33, 13-46. Έχουν μειώσει λίγο τα παιδιά. Η κούραση είναι φανή για του χαβαλέκες και έχουν ρίξει και τι άμυνε. Δεν χρειάζεται να πέσει το 100%. Κάναμε 25 πόντου. Ακριβώ. Όπω τα λε είναι Κωνσταντίνε. Εγώ θα πω κάτι σε αυτό το σημείο. Γενικότερα βλέπουμε ότι οι χαβαλέκες πολλέ φορέ κάποιοι παίχτες τους δεν μαρκάρουν στην άμυνα, είναι ενδεικτικό της κούρασης. Ναι. Παρ' όλα αυτά, βλέπαμε σε όλο το πρώτο ημίχρονο ότι οι Miami Heat δεν στόχευαν σε αυτό. Δηλαδή, είχαν μια πολύ ερασιτεχνική προσέγγιση στις επιθέσεις τους, έπαιρναν βεβαιασμένα σουτ. Παρά το γεγονός ότι μπορούσαν να κυκλοφορήσουν την μπάλα για να κουράσουν κι άλλο τους Cavaliers και γι' αυτό το λόγο σκόραραν μόλις 18 πόντους με τους αντιπάλους τους σε πολλά σημεία του παιχνιδιού να μην παίζουν καν άμυνα. Οπότε ναι. Να δούμε αν θα βελτιωθούν σε αυτή την περίοδο. Εδώ η μπάλα περνάει χαμηλά. Ο Νικολόπουλος θέλει να γυρίσει, δύσκολη κίνηση αστοχή. Δεν εκμεταλλεύτηκε τη δύναμή του. Αντιπικό rebound του Λικούδη. Από το 33. Θα πάρει το τρίποντο. Ο Σκότι δεν θα το βάλει. Rebound το 0. Και η μπάλα στο Δορμπαράκη. Δεν κάνει κακό μάτς. Όχι. Θα έλεγα φλέξει, ότι κάνει καλό μάτς. Έχει 7 πόντους, έχει πάρει αρκετά rebound και έχει πάρει και κάποιες ενέργειες που η μπάλα τον έφτιαξε λίγο. Δορμπαράκη, γιατί... Ναι, να και τόσο, από το νούμερο 1, το τρίποντο του Ιαστής από το 5, 25-48 και έχουν αργήσει και ανεβαίνουν εκείνοι.
Νομίζω είναι κάτι το οποίο το είχαμε προβλέψει λίγο πολύ. Ναι, ναι, ναι. Γιατί είμαστε άκρος. Σύψας. Καλή. Ας το κύριε. Αμυρικό ρυμπάνω το νούμερο 14. Και βλέπουμε εδώ, Αντώνικα, που δεν είδαμε στο προηγούμενο δεκάλεπτο. Στο προηγούμενο δεκάλεπτο με τρεις χιλούς μέσα. Νικολόπουλο, Δορμπαράκι και ένα σκουδάκι με το Δορμπαράκι. Να, Νικολόπουλος. Να το τρίποντο! 28-48! Τη διαφορά από τους 35 στους 20. Λέτε να έχουμε μία ανατροπή σαν του Ολυμπιακού στην πόλη με Τζεσεκά. Για να δούμε. Στο περίπου, στο περίπου. Αντώνη, έχει εξαιρεθεί. Λοιπόν, δεν είναι εμεί. Έτσι, η διαφορά μας πολύ καλά. Τα λε 20 έχει πέσει και πρέπει. Πολύ καλή πάσα στην γωνία στον Ροκανά που σου πάρει για τρεις. Ούτε τώρα όμως, αμυντικό rebound από το Δορμπαράκι. Και βλέπουμε το πόσο μακρύ χέρια, πόσο μακριά χέρια το Δορμπαράκι. Θα σας ανοίξει το χέρι του, θα σας μέχρι την μπασκέτα. Έτσι, τα μακριά του χέρια στα μπλοκάμια. Ναι, ναι, ναι. Άλλο ένα. Όχι, να σκουδάκι σε επιθετικό, τελειώνει την πάση το νούμερο 0, διαφορά στο κάτω. Άλλη να σκουδάκι. Και διαφορά στο κάτω και σιγά σιγά μειώνουν οι χιν. Αντώνη, έχω τάξει να του καλάσω μπουκάλι να κοιμηθούν σήμερα και έχω βγει στον χώρο μα. Α χάσουν για ένα, να δούμε τέρπι όμω. Ναι, ναι, σωστά, σωστά. Να γλιτώσει και το κέρασμα. Χατζή. Γκολ φάουλ. Καλά, και φάουλ εδώ. Πολύ ωραία. Χατζή πάρα πολύ. Μια μαεστρία. Ο Σκαρπέλο έχει βάλει και τρία τρίποντα. Ναι, ναι, πολύ καλό παιχνίδι. Δεν μπορώ να πω ότι κάποιο Χαβαλέγκερ έχει κάνει κακό παιχνίδι. Επέντε είναι ο ναι, ναι, ναι. Αυτό δηλαδή δεν μπορώ να πω. Υπάρχει αυτό δεν παίζει καλά. Ο Ροκανάς λίγο που είναι λίγο το στυλ, λίγο πιο χαλαρός, θα πάρει το ποντάκι, θα βάλει 4 τρίποντα και δεν τον νοιάζει τώρα. Α, μην ξέρεις ποιον θυμίζει ο Ροκανάς. Ποιον. Το Φριντέτ, το Σπανούλι, το Σέρχι, τέτοια. Το Χάρντεν. Το Χάρντεν, ναι, ναι, ναι. Το έχει φτιάξει τώρα τελικά. Ναι, έχει φτιάξει, γιατί έχει παχύνει λίγο. Ναι, ναι. Σκαρπέλος. Να δούμε αν αυτό το καλάθι, τον goal foul θα αποθαρρύνει. Έχει κάνει ένα σερί 17-0. Από το μείον 33. Είναι καλό το σούτ, πολύ καλό. Πολύ καλό. Προσπαθεί, Παναγία μου! Νικολόπουλος κάτω από τα λάθη δεν μπορεί. Αν ήταν αυτό, αφού ήταν ένα από τις καλύτερες του αγώνα μας. Ναι, ναι. Πολύ πανέμορφα. Έξυπνο φάουλ αυτό νούμερο 7. Λέγει ο Γεωργούλος κάνει κάποια καλά πράγματα. Ναι. Φοβερή πάσα νωρίτερα. Ναι, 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 πολύ ωραία πάσα. Δεν νομίζω ότι το έκανε επίτηδες, βέβαια, αλλά την πάσα αυτή τη βγήκε. Αυτό είναι που μετράει πίσω από την πλάτη, πετώντας στον αέρα. Πάρα, αν έμπαινε το καλύτερο, ήταν το καλύτερο λάθη του αγώνα, θα πω εγώ. Αναφορά εδώ. Τι έχουμε. Έχει γίνει η παραβασή. Α, όχι, η επαναφορά παίζει. Από το κέντρο η επαναφορά. Ναι, ναι. Διαφορά στους 21 από τους. Πρέπει να εκμεταλλευτούν τον πάγκο τους οι Χιν και να κάνουν περισσότερο rotation. Και άλλο goal foul. Βέβαια. Βλέπουμε ότι ο Σκαρπέλος δεν μπορεί να μαρκάρει τον αντιπαλό, τον Χατζή. Τον έχει στείλει δύο γραμμές στη γραμμή του Αβελό με δύο goal foul. Ναι. Τουλάχιστον ξέρεις τι, να το κάνεις το φάουλ, αλλά να το κάνεις ζωστά. Το ζωστό φάουλ είναι αυτό που αποτρέπει το καλάθι, που γλιτώνει σε κάτι την ομάδα του. Ναι, ναι, τώρα. Έχουν κάνει τρία ομαδικά. Και το μόνο σωστό ήταν το Κυριακόπουλο στο χώρο του κέντρου που έσταμαξε ναι, ναι, τον εμβολιασμό. Τα άλλα δύο ήταν goal foul. Εκεί που γλιτώνει. Και μάλιστα ίδια κίνηση. Ναι. Ο Κυριακόπουλος κάτω το καλάθι, θα τελειώσει την φάση. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία η assist από τον Δορμπαράκη. Το νούμερο 1, το καλάθι από το 7. Και εκεί που είχαμε πάρει έναν αέρα, έχει το χατζή με δύο goal foul. Να του πει παιδιά, εμεί είμαστε μπροστά, εμεί κάνουμε κουμάντο. Λυκούδη. Κοιτάξτε τώρα τι ποικιλία σκηνής το έχει ο Λυκούδη. Όταν θα πάρει ένα foul από τον Νικολόπουλο, ήταν το τελευταίο που είχα να δώσει. Να δώσουν εκεί, αλλά τουλάχιστον το ξόδεψαν σωστά αυτή τη φορά. Σε ένα ποστάρισμα του πιο ποιοτικού παίκτου. Το αγώνα σίγουρα. Και το αγώνα. Και το αγώνα, ναι. Ένα φιλικό ο οποίο στο περσινό πρωτάθλημα Αντώνη δεν ήσουν μαζί μα. Ευτυχώ είχε. Κι άλλο καλάθι. Είχε 25 ρημάνου μέσα ώρα. Από το 25 με 27 ρημάνου μέσα ώρα. Ναι. Καταλαβαίνετε λοιπόν για τι πράγμα μιλάμε. Ο Ντράμον του. Το Τσέμπερλεν. Το Κανά. Δεν παίζει πάλι άμυνα. Δορμπαράκι. Προτιμάει ένα στάρι για τρει. Αστοχό λοιπόν το νούμερο 33, ο οποίο είναι κυρίαρχο. Δεν τον αφιβολεί κανένα. Θα πάρει και το τρίποντο. Δεν θα το βάλει, rebound το νούμερο 1. Νικολόπουλος, ο οποίος έχει φτωχεί σε 2 τρίποντα σήμερα και 2 στα 4. Πάσα, όχι τόσο καλή, μαζεύει όμως ο Νασκουδάκη. Εκεί πάσα, απογοητεύτηκε την Κυριακόπουλος, Ροκανάς. Σταματάει, σουτάρει. Στη μούρη του Δορμπαράκη, μπάλα μπαίνει και βγαίνει, θα ήταν ωραίο τρίποντο αυτό. Κυριακόπουλος. Γιατί το κάνεις αυτό, είστε 4-2-5, κάνε πάσα. Εκεί. Σκούτας. Έχει γίνει λίγο run and gun το match. Θετικό rebound του Σίψα. Απίστευτη πάσα που για να κάνει σαν βόλη. Κλέβει ο Κυριακόπουλος και θέλει να φύγει τώρα στο ανοιχτό γήπεδο. Κυριακόπουλος, πασάρι, Δορμπαράκι, σκρύψανε λίγο την μπάλα. Με ταμπλό ο Κυριακόπουλος. Όχι!
απίστευτο, δεν μπαίνει μπάλα, ο Κυριακόπουλος εκνευρισμένο ούτε ο εδώ με τον τύπο, ο Βαρμπαράκης υπήρχε φάουλ στον Ασκουδάκη εδώ. Ναι, ναι. Άτυχος και ο Ασκουδάκης και ο Κυριακόπουλος που δεν μπορούσαν να σκοράρουν σε αυτές τις δύο φάσεις. Έρχεται όμως με το φόλο ο Βαρμπαράκης και δίνει μια λύση στους Miami Heat που ακόμα είναι πολύ μακριά όμως. Ακόμα πολύ μακριά και τώρα υπάρχουν και το στενεύει και το χρονικό περιθώριο, τελειώνει η τρίτη περίοδο, είναι 4,36, 4 λεπτά και 36 δευτερόλεπτα. Ακριβώς. Και άμα μπουν στο μείον 20 στην τέταρτη περίοδο. Δεν μας το συνηθίζει ο Μπούντι. Ναι, ναι, ίσως έγινε φάουλ, δεν ξέρω. Αποστόλης, ο Άγης, πολύ ωραία πάσα στον Ασκουδάκη, ο οποίος μπερδεύεται λίγο εδώ. Αλλά είναι καλά από τον Ασκουδάκη, αφού είναι το MVP των Χίνη σήμερα. Πολύ τιμή εμφάνιση από τον Ασκουδάκη. Να δείξω πώς σου κίνησε με ένα airball. Με ένα overball. Περίμενα. Ναι, ούτε εγώ, αλλά μας έβγαλε ψεύτες εν τέλει. Σύψας μπροστά στον Ασκουδάκη, πολύ καλή άμυνα, αλλά με καμπύλη. Ξέρεις, η καλή επίθεση πάντα νικάει την καλή άμυνα. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Ο Σκουδάκης έμεινε κολλημένος πάνω σαν αντιπαλότητα, τον ακολούθησε. Δορμπαράκης, Ασκουδάκης και πάλι. Όχι, επιθετικό όμως του Δορμπαράκη, κακό πολύ το τελείωμα. Πολύ κακό και νομίζω πάντα και με φάουλ. Δεν ξέρω, νομίζω. Ήταν φάουλ εδώ. Δεν δόθηκε όπως και να έχει, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Λυκούδη, ωραία άμυνα εδώ. Από το εδώ Ελόπουλο. Ναι, πήγε φάουλ γιατί βάζει την πλάτη του. Ο Λόπουλο θα αποτρέψει το καλάθι. Δεν είναι άμυνα αυτή, αυτά δεν μπορώ να καταλάβω. Και τώρα ένα καλάθι από τον Δορμπαράκη, από τον οποίο να σου πω την αλήθεια περίμενα περισσότερα. Ναι, περίμενα να είναι λίγο πιο κυρίαρχο στο παιχνίδι του. Δηλαδή είχαμε μια μεγάλη έκπληξη του Ασκουδάκη, οπότε δεν περίμενα να έχει τώρα αντίστοιχα πόντου, πόσο έχει 12 και πόσα rebound. Χατζή, αστοχή. Τραγική άμυνα από τους Miami Heat, δεν γυρνάει έτσι παιχνίδι. Άγης και Κοκκίνης κοιμήθηκαν εδώ. Όχι απλά κοιμήθηκαν, κανένα block out και βλέπεις ότι ο παίχτης που σουτάρει το τρίποντο βγαίνει σε 6,5 μέτρα, 6,75 και έχει ο ίδιος και δεν τον έχουμε καταλάβει καν. Δηλαδή δεν διεκδικεί καν κανείς το rebound. Έξω πρώτη πολύ. Από μια ομάδα που πάντως μέχρι τώρα είναι εύστοχη από την Ελλάδα. Ναι. Από τις λίγες. Ναι. Έρχεται και η δεύτερη. Από το τσάρι Λιγκάιν. Δορμπαράκη στο κατεβασμα της μπάλας. Είπαμε ο πιο ποιοτικός παίκτης αυτής της ομάδας, έστω και αν σήμερα δεν το έχει δείξει. Φαίνεται ότι ξέρει πολύ μπάσκετ το παιδί, απλά σήμερα δεν του έχουν βγει κάποια πράγματα. Τώρα ταλαιπωρεί πολύ την μπάλα, ταλαιπωρεί και την ομάδα και εμάς. Νικολόπουλος για τρεις. Και τώρα ευκαιρία να τρέξουν. Με το Χατζή, πάρα πολύ ωραία τρίπλα πίσω από την πλάτη. Ξεφεύγει από το Δορμπαράκη. Ωραία. Το παράκανε Σίψας, δύσκολο σουτ μέσα. Πού έκανε και το χατήρι μπάλα. 61-38, δύο πολύ δύσκολα σουτ από τον Σίψα που και αυτός έχει κάνει πολύ καλό μάτ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει και χαμπαλέ και δεν έχει κάνει εδώ παιχνίδι. Κανένα άλλο σουτ. Ο Ροκανέας, ο οποίος δεν χρειάζεται να παίξει καλό περισσότερο, έτσι. Το γνωρίζει και ο ίδιος. Καλό, ένας πολύ καλός τριποντέρ ο Ροκανέας. Νικολόπουλος γυρνάει τα μπλοκέ έξω, κακό το σουτ, κακές επιλογές από τους Χίνι, οι οποίοι έδειξαν κάποια λάμψη, ας πούμε, με ένα 17-0 τρομακτικό σουτ αυτό. Ναι, ναι. Αλλά όταν είσαι στο 35 δεν μετράει και πολύ. Ναι, και λογικό είναι και ο αντίπαλος να χαλαρώσει. Ναι. Εδώ δεν υπάρχει φάουλ, απλά νομίζω. Όχι, έχει Νικολόπουλος το κάνει το φάουλ. Α, δεν το είδα. Ανόη το φάουλ, γιατί ήταν καθαρά φάση του Ασκουδάκη, μπορούσε να παίξει άμυνα εδώ. Ναι, πάνω στο 14, μέσα το 13 για του Χίνι. Με ένα λεπτό που μην δεχάζει όλα για το τέλος, 5 φάουλ. Κανένα. Οι Χαβαλέκες δεν έχουν στοχεύσει ούτε σε αυτό. Οι Χίνι, οι οποίοι, αν είχαν ένα παίκτη το Χαβαλέκες, δεν ξέρω, θα είχαν πρόβλημα με τα Χαβαλέκες. Είχαν ένα τεράστιο πρόβλημα. Πολύ λάθος προσέγγιση. Ναι, το αγώνα και ίσως και ο Κόντζ. Οι Χαβαλέκες, λέω. Η Χίνι είναι μια ομάδα η οποία είναι πολύ πιο νεανική. Έχει περισσότερο βάθος. Οι αντίπαλοι είναι μόνο με 5 παίχτες και δεν έχουν εκμεταλλευτεί τίποτα από αυτά. Στρατηγόπουλος με το 13. Ωραία πάσα, πολύ ωραία πάσα. Είναι καλή Στρατηγόπουλο, ναι. Τρομερή εδώ και είναι ο Στρατηγόπουλος άνοιξε τον διάδρομο. Άνοιξε τον χώρο, κλείσαν τρεις πάνω του, έδωσε πολύ ωραία πάσα στον Μπαράκη, τον καστόξε. Ήταν μια έξυπνη επίθεση ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Ναι. Έχει σημασία πάντα να πει. Και εδώ βλέπω ένα τεράστιο μισμάτ. Ο Σίπρας όμως το έχει πιστέψει γιατί είναι ζεστός. Και εδώ εγώ θα δώσω στον Στρατηγόπουλο, ο οποίος πήγε τον double team στον Ελικού, τον έκλεισε από πάνω, από πίσω από εκείνη. Ωραία πάσα εδώ. Και το καλάθι δεν έρχεται ούτε εδώ. Τι έχουμε. Φάουλ. Τι γκολ παίρνει.
πήδηξε νομίζω κάποιος εκεί, αλλά δεν πήδηξε. Γίνεται γιατί δεν πήρε και κάποιος το Νάγκη. Αλλά υπάρχει φάουλ. Πάνω στον Αποστόλη νομίζω ήταν το φάουλ τον Νάγκη. Αλλά θα ήταν πολλές. Δεν ξέρω τι έγινε ενός μάλλον μετά. Όπως και να έχει, Δορμπαράκης θα φοράει ο Στρατηγόπουλος. Στρατηγόπουλος, ο Στάρια 2 ανενόχλητος. Κακό το σουτ. Εκείνο ο Κοκκίνης, ο οποίος μπερδεύει τα πούτια του εδώ, από εγώ. Ροκανάς, ο οποίος δεν νομίζω ότι έχει κουβηθεί πίσω από το φαινόμενο. Ροκανάς για 3. Όχι, έρβολ. Πέσουμε, Δορμπαράκη. Ένα λεπτό. Η διαφορά στους 21 πόντους. Ο Ρέντμπινγκ στο Δορμπαράκη. Στρατηγόπουλος, Αποστόλης, ο Άκης θα πάρει το τρίποντο. Εντάξει, εδώ θα σου πω ότι ήταν σωστή επίθεση γιατί κυκλοφόρησαν ναι. Καλά την μπάλα, βρήκαν και την έξω πάσα, δεν πήγε το σούτος και είναι τέλος. Σκούτας για 3. Όχι, αμυντικό ρυπό του Στρατηγόπουλου που μπορεί να τρέξει. Ωραία, περνάει ο Στρατηγόπουλος, δίνει την μπάλα στο Δορμπαράκη. Ο Στρατηγόπουλος ο οποίος τον νιώθει ήταν playmaker, άλλο παπάκι είναι τώρα. Κοκκίνης, με το από τον ίδιο. Ο Άγιος ελεύθερος από τη γωνία. Το βρήκε το χέρι του, 44-62. Ναι, ναι, ναι. 6 από το νούμερο 30. Δεν υπάρχει πολύ χρόνο και δεν έχουν να δώσουν φάουλ. Πρέπει να προσέξουν. Ένα πολύ δύσκολο σουτ. Όχι. Και τελειώνει η τρίτη περίοδο. Επιστρέφουμε σε 44-62. Για το τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Αντώνη, τελευταίο δεκάλεπτο. Σε ένα μάτσο το οποίο είναι μονόπλευρο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έκαναν μία πρόοδο τα παιδιά του Miami Heat σε αυτή την περίοδο και έκαναν επιμέρους σκορ από το 18-46, έτρεξαν ένα επιμέρους 26-16 και έχουν μειώσει τους 18. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω ότι το μάτς έχει κρυφτεί. Για να δούμε, τώρα Μπαράκης. Ωραία από τον Κοκκίνης Παλιάρα. Πολύ ωραία. Τα πολύ ωραία από τα νούμερα, το 1, το 5, το 14, το 30 και το 6. Και το ο Κοκκίνης, ο οποίος είναι... Και ο Κοκκίνης είναι η πεντάδα. Τον Χιλ με το δεύτερο συνεχόμενο τίποτα του νούμερο 30 του Αποστόλη του Άγιου στο παιχνίδι. Ενώ ίδια πεντάδα δεν ξέρω με τα νούμερα για τους Χαβαλέγγερς. Για να δούμε λοιπόν. Χατζής. Τρινάρι. Παίρνει την μπάλα. Χάνει το όχο σκούτας. Σύψας. Με το Δορμπαράκι. Πάει στο ένα εναντίον ενός. Πολύ δύσκολη περιστροφή στον αέρα. Εκπληκτικό καλάθι. Χαμογελάει και ο Άγιος γιατί ήταν πραγματικά ένα εκπληκτικό καλάθι. 47-60 ήταν εδώ, έτσι. Είναι κλειδί του παιχνιδιού τώρα, αν μπορούν να μείνουν κοντά στο σκορ, να κάνουν ένα σερί για να αγκώσουν και τους Cavaliers οι Miami Heat. Νικολόπουλος, πολύ ωραία προσπίση στο Λικούδη, έκανε νομίζω μια περιττή προσπίση. Ναι, μετά την πρώτη προσπίση πρέπει να σκόφει γιατί ήταν ήδη στον αέρα ο Λικούδης. Ίσως δεν πίστεψε και ο ίδιος ότι έχει ξεφορτωθεί τόσο εύκολα έναν τόσο ποιοτικό αντίπαλο. Ναι. Χατζής με το σκαρπέλο, να πω τώρα την αμαρτία μου, την αμαρτία μου. Τέλος πάντων, να πω την άποψή μου ότι ο Σκαρπέλος δεν έχει καταφέρει που δεν είναι να μαρκάρει τον Χατζή. Δεν είναι εύκολο. Ίσως να έπρεπε να υπάρχει μια αλλαγή στα μαρκαρίσματα. Κοκκίνης, αλλαγή παιχνιδιού για τον Δορμπαράκη. Πάρα πολύ ωραία ο Δορμπαράκης. Με τα μπλό, με δύο προσπίσεις, τα καταφέρει. Φάουλ όμως και δύο βολές για την ομάδα της, του Miami Heat. Ναι, ναι, του Miami της Πάτρας. Υπάρχει και μια ψιλογκρίνια τώρα στους διαιτητές. Εντάξει, που δεν πρέπει να υπάρχει. Δεν υπάρχει λόγος. Ο διαιτητής είναι ο άρχοντας της αναμέτρησης, αυτός αποφασίζει. Θα κάνουν και λάθη διαιτητές. Όλοι οι άνθρωποι είναι. Και δεν είναι πολλές, Αντώνη, γιατί και εμείς είμαστε άνθρωποι που κάνουμε λάθος. Είναι επαναφορά από την baseline με τον πρόεδρο, με τον αρχηγό. Με τον δεύτερο αρχηγό. Για να δούμε τον Κοκκίνη. Δεύτερη φορά. Πάλι μια περίπτωση προσποίηση, πάλι ένα σουτραβημένο από μαλλιά. Δεύτερη φορά το ίδιο λάθος. Και ριμπάμπ το νούμερο 33, πώς το ξέρω, πώς δεν έχει πάρει. Πολύ πολύ. Ναι. Θα σταματήσει, όχι τελικά δεν θα φτάρει, τώρα θα κάνει μια προσποίηση, θα κάνει κίνηση προς τα μέσα. Εκεί αν πάρει την μπάλα θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Εκπληκτικό στο... Τι έχουμε. Φάουλ. Ναι, εγώ νομίζω ότι ήταν καθαρό το μπλοκ από τον Νικολόπουλο. Εμένα φάουλ μου φάνηκε να σου πω την αλήθεια, αλλά νομίζω ότι το φάουλ δόθηκε επειδή σταμάτησαν και οι δύο και όχι επειδή... Ναι. Αλλά βλέπουμε, είδαμε στην προηγούμενη λίγο πιο πριν ότι ο Λικούδης πρόχνει τον Νικόλογο και αυτός φεύγει. Ναι. Και εκεί πρέπει να δοθεί φάουλ, το θετικό. Και ρωτάω τώρα εγώ, γιατί πάλι απ' έξω η μπάλα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει. Νομίζω ότι οι διαιτητές λίγο. Δεν έχουμε ανακαλύψει ότι υπάρχουν και βολές όταν το φάουλ είναι πάνω στο σουτ. Και πριν το ίδιο έχει γίνει 2-3 φορές σήμερα. Ναι. Δεν ξέρω. Είναι αυτή. Δεν ξέρω. Σύψας με τον Ασκεδάκη. Ο Νασκιουδάκης πάρα πολύ καλή άμυνα, έμεινε πάνω στον αντίπαλό του, πήρε και το αμυντικό rebound και τώρα Σκαρπέλος θέλει να τρέξει στην άλλη πλευρά του παρκέ.
Σκαρπέλος πολύ. Δεν θέλει εδώ αποστολή ο Άγης, ο Σκαρπέλος ήταν ένα αυτός. Πάσα τώρα ναι. Με τον Ακέρι, όχι. Δεν πειράζει. Επιπόλαια ομάδα η Χιν. Ναι, ναι. Φταίνε και τα νιάτα. Πάνω εκεί που πάνε να μειώσουν λίγο, χύνουν την καρδάρα με το γάλα. Ίσως γι' αυτό λέγονται Χιν. Ναι, αντίον τα λες πολύ ωραία σήμερα. Ο Πίπεν για τρεις. Είναι άστοχος. Το rebound είναι, νομίζω η μπάλα είναι για τους Miami. Ναι, όχι. Τώρα είναι για τους Καβαλίκες η μπάλα. Όχι. Είναι για τους Καβαλίκες, ναι. Μάλιστα. Έβγαλε το 0. Ακόμα ένα ενδιαφέρον σφύριγμα. Όχι, νομίζω να αυτό ήταν σωστό. Θα συζητηθεί το βράδυ στην Αθλητική Κυριακή. Λυκούδης. Το μαγιό του Μπαρέκης. Πολύ ωραία. Καλά, είναι δυνατό παιδί. Λυκούδης, δεν το σταματά αυτό. Κακή προσέγγιση του παιχνιδιού, εγώ αυτό. Στρατηγόπουλο. Ο στρατηγό. Ο general. Δύο στρατηγοί. Με αυτό το ανορθόδοξο λιγοστή, ναι. Χάνει ένα σουτ, παίρνει το ριμπάουντ. Το δεύτερο με ένα ράουτ. Πάντως έχει πάει αρκετά ψηλά το σκορ σε αυτή την περίοδο. Γενικά στο δεύτερο ημίχρονο. Σωστά. Ειδικότερα από πλευρά Χιν που έχουμε καταφέρει λίγο να μπουν στο πνεύμα του. Ναι. Αν έπαιρναν έτσι από την αρχή. Τα είχαμε λέγαμε για άλλο παιχνίδι. Αλλά νομίζω ότι παίζει ρόλο πλέον και η κούραση των Καβαλέικερς και η χαλάρωση. Έτσι ακριβώς. Καρπέλος, Νοσκυβάκης. Έφαγε τάπα από τις εφάνεις, στην περιφάνεια να πασάρει. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Ενδιασμός. Σύψας για τρεις. Και αυτό. Μπανκ που λέμε και στο NBA. Ναι. 49-73 και νομίζω ότι σιγά σιγά και η παραμικρή ελπίδα. Είχε πέσει στους 15 θυμίες με διαφορά 47-62. Τα πάντα πλέον έχουν μετρηθεί. Να σκουδάκεις. Ο οποίος προσπαθεί τα βάζει με τα θηρία. Ναι, κάνει πολύ καλό παιχνίδι. Σκούτας. Σύπρας προσπάθησε για κάτι πολύ εντυπωσιακό με το Σκούτα. Θα βάλει το τρίποντο. Σου τριών πόντων. Όχι, αμυντικό rebound το Άγιο. Νούμερο 30 και τώρα Στρατηγόπουλος. Δύο ήταν, άρα ο Ρόμπινσον και ο Στρατηγόπουλος. Κρατάει, δίνει στο Σκαρπέλο. Έχασε ο Σκαρπέλος, δεν έχει κάνει καλό μάτι στο Σκαρπέλο. Ναι, έχει ελπίζουμε πολύ ότι λάθος. Στα επόμενα μάτια θα είναι καλύτερο γιατί είναι ένα πυλώνα στο μάτι που διαθέτει ποιότητα. Και πάμε σε τα και φαίνεται ότι έχει μπασκετικό στυλ, αλλά δεν του έχει βγει το παιχνίδι. Έτσι ακριβώς είναι ένα από του πυλώνε τη ομάδα. Θα επιστρέψουμε σε λίγο εμεί για τα τελευταία 6 λεπτά. Τελευταίο εξάλεπτο, Αντώνη, σε ένα μάτι. Τελευταίο εξάλεπτο σε ένα μάτι παράσταση για ένα ρόλο, θα πω εγώ. Είχε πάει διαφορά στους 33 για τους Cavaliers. Μείωσαν μέσα στους 15 η Miami Heat με τα δύο τρίποντα του Άγιου και φάνηκε εκεί ότι με την κούραση των Cavaliers και όλα αυτά. Κάτι μπορούμε να δούμε λίγο μάτς. Τελικά δεν έχουμε μάτς. Αλλά σκουδάκι στον οπότε τον έχει χτίσει μπάλα, παίζει καλά. Ναι, ναι. Εδώ καταπληκτική πάσα. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία. Βγαίνει στον ενδιασμό Λυκούδης κάτω από το καλάθι. Ωραία, αμυντικό. Εδώ σε επιθετικό rebound από τον ίδιο ούτε εδώ μπαίνει μπάλα. Ο ίδιος παλεύει εκεί για το rebound και τελικά θα πάρει ένα φάουλ. Δεν είναι 30 δευτερόλεπτα εδώ. Δεν είδα αν ήταν σε όλη τη διάρκεια της φάσης μέσα στο γραφείο. Ναι, ούτε εγώ, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Να πούμε λίγο την πεντάδα των Χιν. Είναι το 5, το 7, το 1, το 13 και το 0. Εδώ μια no look, έκλεψε ο Καρπέλος. Ένας εναντίον δύο. Εκνηδιασμός Καρπέλος με Στρατηγόπουλο. Εδώ άμα τα χάνουμε και αυτά οι Χιν. Φαίνεται ξεκάθαρα πόσο τους έχει επηρεάσει ψυχολογικά η εξέλιξη του παιχνιδιού. Σύψας, ωραίος παίκτης. Ο οποίος, μ' αρέσει πολύ ο Σύψας, καλά. Γιατί είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει καλό σουτάκι από ό,τι φαίνεται και παίρνει σωστές μετρημένες προσπάθειες. Δεν κάνει το εξειδικευμένο. Και φάουλ από το νούμερο 5, τον Σκούτα. Εντάξει, τώρα οι δύο ομάδες παίζουν για τις διαφορές γιατί σε πιθανές ισοβαθμίες. Αν και δεν βλέπω τρόπο οι Καβαλέικερς να ισοβαθμίσουν με κάποια ομάδα. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν ξέρω. Πού να έρθουν και όλοι, εγώ αυτό έχω να πω. Ναι. Μασκουδάκης. Για στο 13 καλά, μηδέν ο Μασκουδάκης. Μασκουδάκης, μήπως χαραμίζεται, μήπως θα πάει να τα γραφεί στους Καβαλέικερς. Εφηδιασμός τώρα, Στρατηγόπουλος. Στην άλλη πλευρά του παρκέ. Είναι φάουλ. Καταπληκτική άμυνα του Σύψα. Άσχετα αν έκανε φάουλ, πήγε με τον νόμο. Ναι. Χαμηλά ήταν πεντακάθαρος ο τρόπος που πήγε να κλέψει. Στην εξέλιξη της φάσης έκανε το φάουλ με τον νόμο. Νομίζω ότι εγώ όπως τους βλέπω τους παίχτες των Cavaliers μου έχει κάνει πολύ εντύπωση ο Σύψας. Εντάξει, τον Λυκούδη ίσως τον περίμενα επειδή μου το έχεις πει και εσύ στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Ο Σύψας μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που έχω δει. Καταπληκτική είναι ο Λουκ, ο Νασκουδάκης και αυτό. Όχι, εδώ. Κοιμήθηκε λίγο, ούτε αυτό το περίμενα. Δεν το περίμενα. Εκνηδιάστηκε. Και εδώ βλέπουμε τις ομάδες να παίζουν χαλαρά έτσι. Απλά να το σκεδάσουμε. Λέει, άλλο ένα. 80-51 Ροκανάς. Το νούμερο 55. Δεν έχει κάνει πολλά και δεν χρειάζεται κιόλας για αυτό το οποίο
τον έχει η συγκεκριμένη ομάδα είναι πάρα πολύ τίμιος. Ο οργανώσεις αρχηγός του Cavaliers, Αντώνη, ένα χαρακτηριστικό έχει, το τρίποντο. Και όταν πάρει φωτιά δεν σταματάει. Έτσι. Οι Cavaliers που παίζουν χωρίς τον Κρυσανίδη, χωρίς τον Παπαδόπουλο, χωρίς τον Ζησιμάτο. Με παιδιά τα οποία είναι βασική. Να το πάλι το τρίποντο. Όχι, αυτή τη φορά η μπάλα δεν θα μπει. Παλεύει ο Κυριακόπουλος, κερδίζει το out. Δεν υπήρξε rebound, την μπάλα από την παρέμβαση του Σκούτα περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου. Και έχουμε και αλλαγή εκτός το 0 μέσα το 14, αν δεν θυμάμαι, ναι, σωστά, για τη σκιν. Και εδώ θα πω εγώ, Αντώνη, κάτι το οποίο δεν ξέρεις. Προφανώς δεν είσαι τα προηγούμενα χρόνια, το Cavaliers ήταν μόλις με δύο βασικούς, έτσι. Ο Σίψας και ο Λυκούδης στην βασική. Φοβερή πάσα no look από τον Κυριακόπουλο. Εκπληκτική δημιουργία, ίσως να είναι και η assist του τουρνουά μέχρι στιγμή. Εκπληκτική no look πάσα. Εδώ μιλάμε για τον Κυριακόπουλο, Αντώνη. Ναι, ναι, εδώ δείχνει ένα ψήγμα του. Δείχνει ψήγματα του πολύ μεγάλου ταλέντου του. Ναι, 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 μεγάλο ταλέντο, χάρη σε ραλίστα. Να πούμε ότι αν δεν είχε το πρόβλημα θα είχε παίξει πολύ μεγάλο μπάσκετ. Ναι, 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 αν δεν είχε το πρόβλημα. Αλλά... στο κεφάλι, στον εγκέφαλο. Αλλά δεν ξέρει πάλι. Ναι, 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 ναι. Παρ' όλα αυτά η πάσα ήταν η καλύτερη πάσα του τουρνουά, θα πω. Δεν ξέρω αν είναι. Μέχρι δεν ξέρω αν ήταν κατά λάθος ή επίσης, πάντως... Και έκανε και πριν μια παρόμοια, οπότε δεν θα πω ότι ήταν κατά λάθος. Ναι, ωραίο το 14 το καλαθό, 1-55-80. Η διαφορά στους 25 προσπαθούν εκεί να μειώσουν έτσι λίγο για την τιμή. Να κάνει ναι, λίγο διαφορά. Κάντα τους 20. Με Στρατηγόπουλο. Πολύ καλή πάσα στον Σίψα, ο οποίος θα μπορούσε να τελειώσει την πάση. Τελικά βγαίνει προς τα έξω να πάρει το στάκι που του αρέσει. Αστοχή. Ο Νικολόπουλος μαζεύει. Ο Στρατηγόπουλος τρέχει. Κυριακόπουλος. Και άλλη πολύ καλή πάσα στη γωνία. Ο Σκαρπέλος για δύο. Όχι. Η μάχη για το rebound. Δεν θα μπει το καλάθι. Από τον Εδόρ Μπαράκη. Τρέχει στην άλλη πλευρά του παρκέ. Ο Σίψας, Ροκανάς. Παίρνει και αέρα. 55-82 και 46 για το φινάλε ενός αγώνα ο οποίος μπορεί να μην ήταν τόσο καλό. Είχε πλάκα, είχε πλάκα ο αγώνας. Είχε ωραίες φάσεις. Μπήκαν αρκετοί πόντοι. Κυριακόπουλος και άλλη πάσα. Βλέπουμε ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος σκέφτεται αρκετά την πάσα. Εδώ τώρα θα πετύχει και ένα καλάθι με αυτό το πιέσι. Το φλόγκο το 14. Ο Νικολόπουλος είναι ένα πολύ μπασκετικό παιδί. Ναι, ναι. Βλέπουμε ότι έχει κινήσεις, έχει κάποια απόσταση που είναι πολύ ωραία. Δεν ξεδιπλώθηκε πολύ σήμερα. Και να δούμε αν στα επόμενα παιχνίδια δοκιμάσουν ένα σχήμα με τον Ασπιδάκη στο 4 και τον Νικολόπουλο στο 5. Και γιατί τώρα, βλέπουμε ναι, ότι και οι δύο έχουν κάνει πολύ θετικό παιχνίδι. Σκαρπέλος το λέει, αρνάτος κι αυτός. Βάζει το όνομά του νομίζω για πρώτη φορά σήμερα στον πίνακα του σκόρερ. Και εγώ, Αντώνη, θα πω και τέλος εδώ. Ωραίο καλά. Οι Θήμοι οι οποίοι έχουν δύο παιχνίδια τώρα με τις Black Stars και τις Γιόντας, δύο παιχνίδια. Τρεις ομάδες. Να περάσουν, λες. Ναι. Είναι και τρεις ομάδες τα ίδια και δικά, θα πω εγώ. Ναι. Και θα δούμε. Νομίζω από όλοι φοβορεί για τέτοιες θέσεις είναι οι Stars. Θες νομίζω να έπαιξαν ελάχιστα. Τις Γιόντα και ήταν τρομακτική για αυτή η διαφορά. Έτσι, η διαφορά στους 30 πόντους πρώτη Stars. Οι Γιόντας οι οποίοι ήταν και αυτή η πρώτη συμμετοχή. Θα δούμε πώς θα πάει. Καλοδουλεμένη μηχανή οι Stars. Αλλά νομίζω έχουν πολύ καλό ακατέργαστο υλικό. Εκείνη θα δούμε πώς θα πάει. Ροκανάς για τρεις. Εγώ θα πω την πάσα. Θα χαρέσω την assist, όχι δεν υπάρχει καμία assist. Καλά κεφάλι για το λικό το νούμερο 33. Μία βολή για τον Παναγιώτη. Πάντως δεν ξέρω αν δεν κάνω κάποιο πολύ μεγάλο λάθος. Μέχρι τώρα είναι το παιχνίδι του τουρνουά που έχουν μπει περισσότεροι πόντοι. Ναι, θα λέω σωστά. Σίγουρα από ατομικής πλευράς οι περισσότεροι πόντοι είναι 85. Εδώ θα δούμε τώρα πώς θα πάει. Okay. 59 του Μαϊάμι και είναι τηρουμένο των αλλαγών. Δεν είναι λίγη. Για παράδειγμα, στο πρώτο παιχνίδι του τουρνουά, τον αγώνα τη Φουτμπολίστα με την Μπαρσελόνα, η νικήτρια ομάδα Φουτμπολίστα είχε σκοράρει μόλις 51 πόντους. Σωστά. Και η Μπαρσελόνα 20. Συνδυασμός, θα μπει και αυτό το καλάθι μα. 59-87 από τον Σκούτα, το νούμερο 5. Η διαφορά πάει να ξεφύγει πάλι. Καρπέλος. Κακή πάσα, περπάσει για το κλέψιμο Σίψας. Δεν θα τα καταφέρει. Ένα λεπτό και θέλω για το φινάλε διαδικασμού χαρακτήρα. Τελευταίες δύο περίοδοι. Το μάτς κρίθηκε ξεκάθαρα στο πρώτο ημίχρονο. Ναι. Κυριακόπουλος. Σουτάρι. Δεν βρήκε το χέρι του καθόλου ο Κυριακόπουλος. Ένας καλός σουτέρ, για να μην τα λέμε. Έχει πετύχει 6 πόντους, ναι, αλλά είναι περισσότερο από κοντινά σου. Κυριακόπουλος, οπότε το όπλο του είναι το σουτ του. Το οποίο δεν το έχει εκμεταλλευτεί σήμερα. Δεν χρειάζεται, έχει βάλει πάρα πολλά. Εδώ τρέχει. Φοβερή σκαστή πάσα εδώ, κοιτάξτε τι πάσα έβγαλε ο Δορμπαράκης, αν είδα καλά. Ο Δορμπαράκης στον Κυριακόπουλο που φτάνει τους 8 με το ανάποδο layup.
Ροκανάς, σε σου τριών πόντων και πάλι άστοχος αυτή τη φορά. Κυριακόπουλος, ο οποίος φτιάχνει και λίγο τη στατιστική του. Είναι ένα παίκτης που γενικά συνηθίζει να παίξει για τα στατιστικά. Ναι, να το πάλι. Κυριακόπουλος θα πάει μέχρι μέσα, δεν βλέπει πάσα, βλέπει καλάθι. Με τα μπλόκα σκοράρι. 63-87, διψήφισε ο Κυριακόπουλος. Του είχα πει για πλάκα πριν το παιχνίδι ότι τον έχω παίξει over 11,5. Ίσως να παίζει και για μένα. Ναι. Έχει σκοράρει 10 πόντους. Να δούμε αν θα κάνουν άλλη επίθεση. Τώρα ένα τρίποντο άστοχο. Θα γίνει επίθεση. Τι γίνεται, τι παίχτες, σε πολύ φιλικό κλίμα. Ναι, νικητές χαβαλέ και στον πόλη το χαβόρι. Μαϊάμι, επιστρέφουμε για το επόμενο παιχνίδι σε λίγο. Ναι, κανονικά.